θέλουμε να κάνουμε εδώ. Θέλουμε ο ένας να μπει μέσα και να γίνεται επίθεση, είτε με αγκάλιαζα, είτε με χτυπήματα, είτε με την άλλη, και εγώ απλά από εδώ να χειραγωγήσω. Okay. Το κεφάλι. Πώς γίνεται αυτό το η χειραγώγηση? Καταρχάς έχεις επιλογές, όπως είπαμε, μάτια, μύτη, στόμα, αυτιά, μαλλιά. Έγινε πηγούνι, κεφάλι, όλο μαζί. Κουτουλιά, αν φοράς κάσκα δηλαδή, που φοράτε, δεν θα έχετε πρόβλημα αν κάνετε στην κάσκα κουτουλιά. Σωστά. Η κουτουλιά, να ξέρετε, δεν γίνεται όπου να είναι. Γίνεται στους κροτάφους, στα φρύδια, στη μύτη και στο στόμα. Αυτό που θα προσέχετε σε όλες τις περιπτώσεις είναι το στόμα. Το στόμα έχει πολλά βακτηρίδια τα οποία δεν θέλετε να βρεθούν στο αίμα σας. Γι' αυτό και η χειραγώγηση με δάχτυλο στο στόμα, στην γωνία του στόματος, δεν σημαίνει ότι δεν γίνεται ή είναι επικίνδυνη. Είναι επικίνδυνη αν δεν την κάνεις ξαφνικά και αν δεν την πετύχεις αμέσως. Γιατί ο άλλος έχει την ευκαιρία μετά να δαγκώσει δάχτυλο και θα βρεθείτε να παραγγέλνετε μπύρες, τέσσερις μπύρες έτσι. Τι θέλετε να κάνετε εδώ πέρα? Θέλετε να ξεκινήσετε με ένα, να γυρίσετε, να αρπάξετε. Okay. Δηλαδή όλα στο κεφάλι να πάνε. Ναι. Ωραία. Τώρα, υπάρχουν κάποιες φιλοσοφίες που πηγαίνουν από το μάτι στη μύτη και μετά πηγαίνουν στο αυτί και μετά πηγαίνουν στο στόμα και... Ναι, το άλλο τα χέρια είναι ελεύθερα και αυτός βαράει. Εγώ δεν θέλω να βαράει πολύ. Εγώ θέλω να τελειώνω γρήγορα και ο μόνος τρόπος να το κάνω αυτό το πράγμα είναι με βαριά χτυπήματα. Γι' αυτό και θέλω να μπω μέσα, να τον φέρω κοντά, βαράει όσο κάνεις αυτά τα πράγματα. Μην ξέρετε, δηλαδή είσαι κολλημένος σε ένα τείχο ή σε μια γωνία. Ωραία, εσύ πιάνεις. Έγινε, χτυπήσεις τον τείχο τώρα. Μπουμ! Κατευθείαν. Ωραία. Μην τρελαθείτε με αυτό. Θέλει αργά, σταθερά και να χτίσετε τέμπο. Εσύ, έτσι, μπράβο. Μπράβο. Ωραίος, πάμε. Ωραίος, εκεί. Άμερφες, πού το γόνατο τώρα, πού το γόνατο στο πρόσωπο. Έτσι, μπράβο. Μπράβο, τώρα ο Κάρολος. Πάμε, όπως είσαστε, ροή. Έτσι, ωραία. Γόνατο, γόνατο, έτσι. Έτσι, μπράβο. Μπουμ, κεφάλι στον τοίχο. Α, αυτός είσαι. Έτσι. Ομορφιές. Έσπερσε το κεφάλι του. Μάζεψε το κεφάλι, μάζεψε το κεφάλι. Μάζεψε το κάτω κεφάλι σου, ρε. Έτσι. Ωραία. Αγκάλιασε, κάνε τη δουλειά σου. Βάλε αγκώνες να δουλεύουν, βάλε. Α, μπράβο. Βάλτε τα χτυπήματα να δουλεύουν στο σώμα, μην τα φοβόσαστε. Μάζεψε κοντά το κεφάλι του. Μάζεψε κοντά το κεφάλι του. Κοντά το κεφάλι. Α, αυτό είναι. Γεννητικά, ξινά. Έτσι, μπράβο. Τώρα, δούλεψε το πρόσωπό του. Δούλεψε στον τοίχο, στον τοίχο. Πάμε. Έτσι, μπράβο. Α, μπράβο. Μπράβο. Πού τα γόνατα θα έχω, ρε. Τι πάλι θα κάνεις αυτό τον τοίχο. Αυτός είσαι. Βάζω και το λόγο πάνω. Το δέσμευσα. Τώρα δεν μπορεί να χτυπάει όπως χτυπάγε. Τώρα εγώ θα το κάνω. Το χειραγωγή σου. Φέρε το κοντά σας, από κάτω από το κεφάλι σας. Με την πλάτη το κάνουμε αυτό. Εντάξει. Και να έχετε υπόψη σας συνέχεια τα χέρια του τι κάνουν. Μη βγάλει κανένα μαχαίρι ο άλλος. Τη βάψατε. Δεν έχετε. Κάνε κοντά. Δεν έχετε. Δεν είχε. Ουσιαστικά είναι να τον ξαφνιάσεις έστω και με ένα χτύπημα για να μπορείς να χαλαρώσεις να τον χειραγωγήσεις. Δεν το ξαφνιάσεις, πρέπει να σκέφτεσαι να τον χαλαρώσεις μια ξαφνιακό. Αχ, τι ωραία που τα λες.
Ναι, παιδιά. Ενθουσιάζομαι. Έτσι. Ωραίος! Αυτό πάρεσε. Να πει ο τίποτα. Σου έδωσε πρωτοβουλία. Σου έδωσε καθόλου πρωτοβουλία. Όχι, όχι τίποτα. Α, μπράβο. Γιατί δεν σου έδωσε πρωτοβουλία. Γιατί συνέχεια. Γιατί πέφτα τα χτυπήματα. Ακόμα όρθιος είναι, τι φύγει από τον τοίχο. Πού το πρόσωπο. Πού το πρόσωπο. Μπράβο! Έτσι. Πολύ ώρα κρατάει αυτό, πολύ ώρα κρατάει αυτό. Πολύ ώρα κρατάει αυτό, έχει γίνει πάλι πλέον και φτάσαμε στην ίδια, στην ίδια κατάσταση όπως πριν. Με κεφαλοκύλωμα! Δέσμευσέ το, μην το τραβάς! Δέσμευσέ το κεφάλι! Χάρη της πως εσύ αντί αυτός! Τι γίνεται! Έτσι! Πρέπει να προειδοποιήσεις κάπως! Τι θα κάνεις! Άτι, ωραίος! Ωραίος! Έτσι, τύχο! Αυτός, ωραίος! Δώσ' του! Πού τα γόνατα, Χάρη! Πού τα γόνατα! Πού τα γόνατα! Πού το κεφάλι του είναι κάτω! Έτσι, μπράβο! Ωραίος! Δεν θέλω ματσόλες! Καλό. Το χρειάζεται και συγκινούμε τώρα. Έλα, έλα, έλα. Μέσα. Πάτε χέρια εδώ μέσα. Ωραίος. Γύρω το κεφάλι του. Γύρω το. Φέρ' τον κάτω. Πάτα το. Γόνα το. Έτσι, μπράβο. Γιατί το κάνεις έτσι, μαλακά, παιδί μου. Όχι, θα κάτω το ρεύμα. Είπα... Δεν είναι τίποτα. Είπα πριν ότι και κάτω το κεφάλι ή τσιμπούκι θέλει ή γόνατο. Οπότε το κάνεις θυσιακά τώρα, Θοδωρής. Έτσι, μπράβο. Μέσα το χέρι. Σήκωσε ένα γόνα. Πάνω. Έτσι, μπράβο. Α, αυτός είσαι. Μπράβο, ωραία πράγματα. Ξανά άλλη μία, πάμε. Ξανά, πιο συνειδητοποιημένα. Και αυτή τη φορά, βγάλα από την ίδια πλευρά. Έτσι, πιάσε το ραμάκι. Ωραίος, εκεί, βγάλω. Έτσι, μπράβο. Ξέρεις, προηγείται εύκολα και μία γονατιά στα παπάρια όταν το κάνεις αυτό, ε. Ωραία πράγματα. Ε, ρε Γλέντια. Ε, Μουνί. Τελείωνε τον, τελείωνε τον. Τι είπαμε, έτσι μπράβο. Αγρόθυμος ανίκανος. Έτσι μπράβο. Τελείωσε τον. Αχ, καλό το νεφρό. Θα φάμε νεφρά σήμερα. Φύγε! Φύγε! Από τη στιγμή που είναι κάτω φεύγεις. Όταν το φέρνεις, είπαμε, εδώ σε αυτό το ύψος και δεν πέφτει, δεν έχει χώρο να πέσει. Άρα, τι είπαμε, αυτό το ύψος, το κεφάλι, τι θέλει. Η γονατιά, η τσιμπούκι. Έτσι, μπράβο. Μπράβο. Εντάξει. Άρα, όταν δεν πέφτει, γόνατο. Γιατί είναι πολύ μικρός ο χώρος, άμα δεν του κάνεις χώρο, δεν θα πέσει. Μπορεί ο άλλος και να θέλει να λυγίσει. Ακόμα όρθιος είναι ο τείχος, μια χαρά. Αίματα έχει, δεν έχει αίματα. Εντάξει. Πληρώνει κιόλας για αυτό. Φύγε!
Δέσμε στο κεφάλι του! Το κεφάλι του πιάσε! Εκεί! Μπράβο! Του πιάνεις τώρα! Τι! Τι ήταν το κόλλο του πιάνεις! Μα είσαι σοβαρός! Όχι εδώ, όχι εδώ. Μετά. Τροπή και έσχου! Εσύ για να μαθαίνει, όταν κάποιο εστά στην Τζούλια σου παίρνει το κολαράκι ο άλλο. Αυτό είναι γενικό. Τι είναι η εμπειρία σου σήμερα? Έντονη. Όχι, τι σου κάνει τρομερή εντύπωση όμως? Τρομερή εντύπωση μετά από τόσα χρόνια δεν μου έκανε, αλλά μπήκα ξανά σε όλη την αγριότητα, σε όλη την πρόθεση, σε όλη την τη διαδικασία. Μάλιστα. Σίγουρα αυτό που πρέπει να ξέρω και να το ξέρουν και οι μαθητές μου είναι ότι όταν υπάρχει σύγκρουση, συμπλοκή, υπάρχουν συνέπειες και υπάρχουν διάφορες, από μικρές ως μεγάλες, τραυματισμοί και ούτω καθεξής. Σωστά. Εγώ αυτό που διαπίστωσα είναι ότι δεν έχω όση πρόθεση έπρεπε να είχα. Ή αυτή που έχω δεν φτάνει σίγουρα. Μάλιστα. Θέλω περισσότερη πρόθεση. Ωραία. Ωραία. Αυτό η εμπειρία λοιπόν, τι σου είπε εσένα, πώς ήταν η εμπειρία αυτή? Η εμπειρία αυτή ήταν βέβαια πάρα πολύ καταλυτική, δηλαδή πάρα πολύ σοβαρή. Δεν είχα ξαναβρεθεί σε τόση έντονη πάλι όσο καιρό είμαι εδώ. Και πραγματικά είδα ότι λείπει αυτό το πράγμα, λείπει η πρόθεση. Όσο και να το λέμε όταν είμαστε στο σάκο, άλλο σάκος, άλλο ο αμυνόμενος. Και λείπει, σε μένα λείπει σίγουρα η πρόθεση. Ωραία. Σίγουρα. Ο Φίλτατος πού είναι? Έλα. Σήμερα μου έφυγε η ανασφάλεια με την αγωνιά. Δεν είχα εφαρμόσει ποτέ κοντινό χτύπημα με αγωνιά. Και σήμερα το εφάρμοσα και άλλα πράγματα από κοντά, με περισσότερη βιαιότητα. Αυτό μου άρεσε, αυτό μου έβγαλε. Πώς πέρασες, καλά? Φοβερά.